Εδώ βλέπετε το Μανουσελάκι να παίζει WoW. Κύριε Μανουσέλη, τι έχετε να μας πείτε για το WoW? Τίποτα ρε, λέγε. Καλύτερο δεν είναι από το Σάπιο το Lineage? Ναι. Η θεία σου τι κάνει, καλά είναι? Καλά είναι. Κοίτα με ρώτα σου μιλάω. Καλά είναι. Καλά είναι? Ναι. Μ' αγαπάει? Ναι. Της λείπω? Ναι, ναι. Μπράβο, ακούσατε κυρίες και κύριοι. Δείτε το Μανουσέλη δράση. Όπο τρελός, ολολός, το παλαβό χώνει, Και ο Νικήτα Σένσεϊ. Πάντα έχω φράγκια μέσα στο τέτοιο, άνοιξε το 20G, κυρίες και κύριοι. Αυτό είναι πρωτοφανές. Η ανιψιά του Μάγκου τι κάνει, καλά είναι? Μια χαρά. Ο Μάγκος καλά είναι? Εσύ καλά είσαι? Δεν νομίζω, σε λίγο. Αύριο θα είσαι καλά. Αυτά κυρίες και κύριοι τα νέα του broadcast. Στα νέα του broadcast στις 4. Ναι, στις 4. Τα λέμε μετά. Bye bye.